Γεια σας. Να είμαστε πάλι του The Balloon Point. Καλώς ήλθατε. Ένα καινούριο βίντεο ξεκινάει. Σας ευχαριστούμε πολύ που είσαστε εδώ. Ευχαριστούμε πολύ και τη Euroin για τα πολύ ωραία υλικά και για το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να έχετε κάνει εγγραφή. Αν δεν έχετε κάνει, κάντε τη τώρα. Ενεργοποιήστε και το καμπανάκι για να παίρνετε ενημερώσεις για τα καινούργια βίντεο. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Σήμερα συνεχίζουμε σε θαλασσινή διάθεση και θα ξεκινήσουμε να μοντάρουμε μία άγκυρα, όπως φτιάχνουμε το σκελετό της άγκυρας. Πάμε λοιπόν. Έχουμε μία βάση που την έχουμε ντύσει με το μπαλόνι με τον γνωστό τρόπο. Την αφήνουμε στην άκρη και ένα κομμάτι αλουμινόβεργα που έχει το μήκος του πλάτους της άγκυρας που θέλω να δώσω. Φυσικά αυτό πάει σε αναλογία με το ύψος, έτσι. Αν είναι μία πιο μικρή άγκυρα, θα έχω ένα πιο μικρό κομμάτι. Περίπου λοιπόν αυτό είναι το φάρδος που θέλω να δώσω στην άγκυρα και έχω σημαδέψει τη μέση της. Έχω επίσης πάρει δύο κομμάτια, τις γνωστές αγαπημένες μου γωνίες από αλουμινόβεργα, τις οποίες θα μοντάρω έτσι, στο κομμάτι μου. Πάμε λοιπόν να το κάνουμε. Θα τις μοντάρω πρόχειρα, με ένα κομμάτι ακόμα με σελοτέιπ και μετά θα τις δίσω από πάνω με μπαλόνι. Πάμε λοιπόν. Ένα κομμάτι σελοτέιπ για να τη σταθεροποιήσω προσωρινά. Να βάλω και σε ένα ακόμη σημείο. Έτσι. Βάζω τη μέση του στο σημείο που ενώνονται, στο σημείο που έχω σημαδέψει, που είναι η μέση του μεγάλου κομματιού αλουμινόβεργας που έχω και με δύο κομμάτια σελοτέιπ θα τα σταθεροποιήσω προσωρινά πάνω στο κομμάτι αυτό ώστε να δημιουργήσω ένα τάφ. Δεν μου χρειάζεται κάτι πιο δυνατό σε δέσιμο γιατί θα τυλιχτεί με μπαλόνι. Αυτό λοιπόν το κομμάτι θέλω να κάνει μία καμπύλη. Θα το πιέσω. Και από την άλλη. Να το. Αυτό λοιπόν το κομμάτι θα πάω και θα το δέσω επάνω στην βάση. Εδώ. Θα το δέσω πολύ πρόχειρα με ένα κομμάτι μπαλόνι κατασκευής. Να το, από τα κομμάτια μου τα χαλασμένα. Να το, αυτό είναι το σχήμα που θέλω να έχει η άγκυρα μου. Παίρνω λοιπόν τώρα μπαλόνι κατασκευής και θα ντύσω, όπως έντυσα τη βάση μου, θα ντύσω και την αλουμινόβεργα, την οριζόντια. Ξεκινάω από το κάθετο κομμάτι. Thank you.
να έρθει έτοιμη η βάση μας. Αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να την πτήσουμε με πενταράκια. Θα την κάνουμε μπλε νέιμι, με απλές τετράδες. Πάμε λοιπόν. Έχω φτάσει και στις δύο πλευρές, στη μέση του οριζόντιου κομματιού. Έχω σταματήσει εδώ, γιατί από εδώ και στο εξής θέλω να αρχίσει να λεπταίνει η αγκυρά μου, για να κάνει μύτη προς την άκρη. Άρα, τι κάνω. Παίρνω το ζευγαράκι μου, το ανοίγω καλά, για να μην μετράει. Παίρνω και το άλλο ζευγάρι, το περνάω από μέσα και τραβάω το ένα μπροστά. Με αυτόν τον τρόπο έχω αφήσει αντί για τετράδα 30 σε κάθε σειρά. Παίρνω την επόμενη διάδα και την περιστρέφω με το ένα που είχα κρατήσει από την τετράδα. Κάνω το ίδιο στη συνέχεια, άλλη μία φορά. Ζευγάρι, το τυλίγω καλά, επάνω στο μπαλόνι, δεν ιστράει. Περνάω το επόμενο ζευγαράκι. Ό,τι έκανα και πριν και τραβάω το ένα μπαλόνι μπροστά. Άλλο ένα ζευγάρι. Και το στρίβω με το μπαλόνι που έχω τραβήξει μπροστά. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν έχω 30. Έχω αρχίσει ήδη να λεπταίνω, έτσι. Αυτό το έκανα 2 φορές. Τώρα έχω ζευγάρι. Το περιστρέφω καλά. Στάθηκε. Επόμενο ζευγάρι. Περιστρέφω καλά. Στάθηκε. Έχω λοιπόν τετράδες, τριάδες και τώρα έχω διάδες. Και στο τελείωμά μου παίρνω το ζευγαράκι μου και το δίνω μέσα. Τελειώσω στη μύτη. Εδώ στην άκρη δεν θα βάλω τίποτα, γιατί θα συνεχίσουμε και θα βάλουμε στοιχεία επάνω στην άκρη. Πάω να κάνω το ίδιο την άλλη πλευρά. Έτοιμο το κάτω μέρος της άκρης. Επίσης, ένας πολύ εύκολος τρόπος να αδυνατίζω αν θέλω την πλευρά αυτή, είναι να μειώνω το μέγεθος των μπαλονιών. Ένας πολύ πιο απλός τρόπος. Πριν να συνεχίσουμε, θα βάλουμε στην άγκυρά μας και ένα κομμάτι εδώ, που συνήθως έχει ένα οριζόντιο πιάσιμο για την αλυσίδα. Πάμε να το βάλουμε και αυτό. Μια κολονίτσα, 3 τετράδες. Εδώ, φτιάχνω άλλο ένα ίδιο κομμάτι και για την άλλη πλευρά. Έχω λοιπόν 2 κομματάκια,
τα οποία χρησιμοποιώντας ένα κομμάτι μπαλόνι κατασκευής θα τα περάσω στην κολόνα μου. Από τα σπασμένα. Τόσο απλά. Πάμε να φτιάξουμε το κάτω μέρος της άγκυρας σύμφωνα με την τάση της εποχής με οργανική όψη. Με ακανόνιστες τετράδες στα χρώματα του βυθού, σε τυρκουάζ, σε σιέλ, σε μπλε και χρησιμοποιώντας μπαλόνι κατασκευής ενδιάμεσά τους, θα τα περάσουμε στο κάτω μέρος της άγκυρας έτσι ώστε να σχηματίσουμε ένα background για να παίξουμε για τις λεπτομέρειές μας. Θα βάλουμε από κάτω φύκια και θαλασσινά. Πάμε λοιπόν να χρησιμοποιήσουμε κομμάτια του μπαλόνι κατασκευής. Έτσι. Έτσι κάπως θα γεμίσουμε όλο το κάτω μέρος. Ωραία! Της δώσαμε και την οργανική λεπτομέρεια που προστάζει η εποχή. Επόμενο βήμα φυσικά για την άγκυρα είναι must μια αλυσίδα. Πάμε να φτιάξουμε λοιπόν την αλυσίδα μας. Κίτρινη, έτσι για να δώσουμε ένταση. Η αλυσίδα έτοιμη. Τώρα λοιπόν που θέλουμε να δώσουμε λεπτομέρειες του βυθού, το πρώτο πράγμα που θα δώσουμε φυσικά τι άλλο, φυκιά. Οργιάζει η βλάστηση στο βυθό. Το επόμενο που θέλουμε να βάλουμε είναι και μερικές λεπτομέρειες από θαλάσσια ζωή. Έχουμε ένα χταπόδι που θα το βάλουμε εδώ. Θα φτιάξουμε κι άλλο ένα χταπόδι που θα το βάλουμε κάτω. Πάμε να στερεώσουμε
το πρώτο εδώ πάνω με ένα κομμάτι μπαλόνι κατασκευής. Έτοιμο το χταπόδι μας. Πήρε τη θέση του. Πάμε να φτιάξουμε και ένα χταπόδι μεγαλύτερο. Ένα μοβ χταπόδι. Έτσι για να κάνουμε πολύ χρωματιστό και θα το βάλουμε κάτω. Ξεκινάμε και φουσκώνουμε το πάνω μέρος. Το αφήνουμε εδώ. Τέσσερα μπαλόνια που θα τα κάνουμε τα πλοκάμια του. Έτοιμα τα 8 πλοκάμια, τα αφήνουμε εδώ. Ένα πιο μικρό μπαλόνι μου, που θα είναι το κάτω μέρος, η σακούλα του χταποδιού. Περνάμε τα πλοκάμια. Να το. Και ετοιμασμένοι μας να είναι τα μάτια του. Για τα μάτια του χταποδιού χρησιμοποιούμε άσπρο μπαλόνι, 6 ιντσών link και πενταράκι απλό μαύρο. Βάζουμε το πενταράκι μέσα στο άσπρο μπαλόνι γυρλώντας. Και τα φουσκώνουμε μαζί. Τόσο, δεν θέλω πιο μεγάλο το μάτι του. Βαίνω. Και κόβω το μαύρο από μέσα. Το μαύρο λαιμό. Φτιάχνω και το δεύτερο μάτι. Και τώρα έχω τη μύτη του Link μπροστά, την οποία τραβάω ελαφρά και την κόβω. Να το ματάκι. Κάνω το ίδιο που σπάω με μάτι. Έτοιμα τα μάτια του ταποδιού. Βαίνω τους λαιμούς μεταξύ τους. Κόβω τις άκρες. Και περνάω τα μάτια μου στο πόδι μου. Να το. Αυτό λοιπόν, εγώ λέω να το στερεώσουμε εδώ στο πλάι, δίπλα στην αλυσίδα. Χρησιμοποιώντας ένα μπαλόνι κατασκευής. Έτσι. Εδώ μπροστά κάτω λέω να βάλουμε έναν αστερία. Να τον βάλουμε εδώ στο κενό για να φαίνεται. Και να του φτιάξουμε και έναν κόκκινο, να είναι παρέα. Πάμε να φτιάξουμε λοιπόν έναν κόκκινο αστερία. Κόβουμε την άκρη.
είναι το ένα πλοκάμι του αστερία. Μία τσιμπητή που είναι το κεφάλι του και άλλη μία επιτόπου από κάτω που θα είναι το σώμα του. Κόβουμε το δεύτερο πλοκάμι. Κόβω το αλόνι. Αυτό είναι το υπόλοιπο μπαλόνι που έχω κόψει. Το τρίτο μπλοκάμι του αστερία και που σκόνω άλλο ένα μπαλιόνι το επεσκευής. Περνάω και την ευθέα στροφή. Να. Πάμε να το βάλουμε εδώ στο κάτω μέρος. Το αστερίας είναι χαμηλά στην άμμο, έτσι δεν είναι. Κόψουμε και ένα μπαλονάκι. Στην άλλη πλευρά του μπαλονιού κατασκευή για να τον στερεώσουμε. Να βάλουμε δίπλα του και τον άλλο, με τον ίδιο τρόπο. Έτοιμοι και οι αστερίες μας. Το άλλο στοιχείο που έχουμε να βάλουμε είναι ψαράκι. Να φτιάξουμε κι άλλο ένα ψαράκι λοιπόν. Πάμε να φτιάξουμε και τα μάτια του με τον ίδιο τρόπο που κάναμε και τα μάτια του ταποδιού.
Τελειώσαμε και με τα ψάρια. Α, είναι μία λεπτομέρεια τελευταία. Είναι η μέδουσα. Να κρεμάσουμε και μία μέδουσα, να την κρεμάσουμε. Πάμε να φτιάξουμε και άλλη μία, να είναι και αυτές παρελθόν. Μία μέδουσα άσπρη, λέω εδώ. Βάλετε κάπου στα πλοκάμια, τα οποία θα κάνουμε με όσο αέρα κρατάνε όταν μπορούμε να τους δώσουμε με το στόμα. Αυτά όλα τα δένουμε με ένα κομμάτι μπαλόνι κατασκευής από τα ξεφούσκοντα που έχουμε. Αδιάφορο τι χρώμα θα είναι. Και κόβουμε όλα τα χοντρά τους λαιμούς. Έτσι. Τώρα παίρνουμε δύο μπαλόνια άσπρα και τα βάζουμε το ένα μέσα στο άλλο. Τα φουσκώνουμε μαζί. Πριν τα φουσκώσουμε στο εξωτερικό μπαλόνι, κόβουμε το λαιμό. Του εξωτερικού μπαλονιού. Τα φουσκώνουμε μαζί. Όπου δεν έχουμε κόψει στο εσωτερικό μπαλόνι, δένουμε όλα αυτά. Στίγγουμε καλά και τον κόβουμε το λαιμό. Έχουμε τώρα τον εξωτερικό λαιμό που τον τραβάμε και βάζουμε όλους αυτούς τους κόμπους μέσα. Να την εμένουσα. Πάμε να τη ζωγραφίσουμε για μια φατσούλα. Πάμε λοιπόν μαζί με την παρέα της να τις βάλουμε και αυτές γύρω από την άγκυρά μας, στο βυθό μας. Έτοιμος ο βυθός. Άλλη μία άποψη του βυθού με την άγκυρα στο βάθος, τη βλάστηση και την πανίδα της θάλασσα να οργιάζουν γύρω της.
Αυτή ήταν η κατασκευή μας για σήμερα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Πείτε μας αν σας άρεσε. Στείλτε μας τα σχόλια και τις παρατηρήσεις σας. Θυμηθείτε, αν δεν έχετε κάνει εγγραφή, να κάνετε τώρα. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ που ήσασταν εδώ. Να πούμε και ένα μεγάλο ευχαριστώ στη EuroLink για τα υλικά και για το σημερινό βίντεο. Και ραντεβού την ερχόμενη Πέμπτη. Γεια σας!